Πρώτο βραβείο. Όχι, είναι χαλασμένο ήχος, απλά αριστερό. Λοιπόν, πρώτο βραβείο, Ανδρέας Στυλιανού. What the fuck is this transformation? Πάρα πολύ γράμμωση και στο στήθος και στους κοιλιακούς και στα χέρια και στο πρόσωπο. Η υπερπιφέρεια μίσης μειώθηκε πάρα πολλά και το λίπος πίσω στην πλάτη πάρα πολλά. 79,1 κιλά στα 71,9, 22,9 λίπος στα 16,4, 18,1 κιλά λίπους στα 11,8. What the fuck is going on? Το πρόγραμμα που έκαναν ήταν χωρισμένο σε μυϊκές ομάδες 4 με 5 φορές την εβδομάδα, πρωινό αερόβιο, ειδικά τους τελευταίους μήνες, και πολύ πείνα και πολύ πατέλ. Βοήθησε και ο πατέλ σίγουρα. Μπράβο, brother μου. Η επιλογή των νικητών ήταν πάρα πολλά δύσκολη, πιστέψτε με. Υπήρχαν αρκετοί με πάρα πολύ πρόοδο. Το κοινό στοιχείο όλων όσων έμειναν ως το τέλος και κάμαν σημαντική πρόοδο ήταν η συνοχή, η αυστηρή διατροφή και η πρόοδο στο πρόγραμμα τους. Τούτα τα τρία που μπορεί να ακολουθήσει ο καθένας. Είμαι περήφανος για όλους όσοι ήταν μέσα στο challenge που την πρώτη ως την τελευταία μέρα. Φάτε να σπάσετε, αλλά η πρόοδος δεν σταματά. Ποτέ. Πάμε όλους!